Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είμαι ο Captain Alex και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Skywars στο Hypixel μαζί με τον Solid Source 70. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε ένα ματσάκι. Θα πάμε team normal. Okay. Ρε, δεν έχω το τέτοιο, το cape μου. Το cape του Hypixel, όχι το cape. Δεν έχω βασικά cape. Okay. Έλεγα να πάρω σου πω την αλήθεια cape, αλλά μετά έγινε μαλακία με το... Sorry που βρίσκα. Έγινε αυτό, ξέρω εγώ, με το... Με το... Έλα μωρέ, ποιος ακούει τις βρισκές. Με το pay safe. Με το pay safe. Με την pay safe. Οκ. Λοιπόν, εγώ πήρα scout γιατί αυτή η πίστα είναι μόνο για scout. Γιατί τρέχει τόσο γρήγορα από απλά δεν σε προλαβαίνουν ούτε οι εχθροί. Ω, κέντρο. Έχω πανοπλία, ρε. Άσε για μετά. Α, όχι, πήρα armor. Σκατά. Δεν πήρα το kit που ήθελα. Μην πεις εδώ. Ποιος Εγώ το κλείσα. Εγώ τι θα κάνω. Πήγαινε στα σπίτια. Είναι πολλοί παίχτες εδώ μεταξύ. Όντως. Ωχ, χώθηκα ρε, βοήθεια. Πού είσαι? Α, ήρθες. Ω, το teamwork. Έρχεται κι άλλος. Πάρ' τον! Άντε, γεια. Ω, ήρθε κι άλλο. Α, όχι, δεν ήρθε άλλος. Έλα, πάρε τα items, πάρε items. Γιατί το πέταξα αυτό, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Δικά σου όλα. Λοιπόν. Γιατί κάνεις σαν κοράκι. Σαν κοράκι, ο Μίτσι. Γιατί κάνεις σαν κοράκι. Ρε, γιατί κάνεις σαν κοράκι. Δεν ξέρω. Ένας άλλος μου είχε πει γιατί κάνει σαν πουλί που πεθαίνει. Αυτός έχει η αντινόκπα και λαγκάρει πάρα πολύ. Ένα τα δύο. Λοιπόν, εγώ πάω στο νησί του. Δεν έχω. Α, όχι. Έχω. Α, ωραία, πας. Περίμενε να έρθω κι εγώ γιατί. Βασικά, Να βλέπω. Ό,τι και να γίνει βασικά. Λοιπόν. Είναι 8 HP. Τον βάρεσα με το wooden plank, εντάξει, τέλειο. 1 ευρώ kill. 1 ευρώ κιλό το ισχύει. Παλά iron ore για να κάνουμε τέτοιο ωραία. Δρομάκι. Πάω στην άλλη πλευρά του κέντρου. Έχεις. Έχω. Τι? Έχεις κάνα helmet γιατί εγώ δεν έχω. Όχι. Να δω στα chest. Δεν έχει. Α, ωραία, βρήκα ένα leather. Τι θα χρησιμεύσει το leather, άλλαγε. Άρα και βασικά. Άλλαγε. Δεν ξέρω να μιλάω, sorry. Λοιπόν. 3 HP λέει πήγε αυτός. Τρελός. HP, what? Ω, 7 HP. Πάω να το σκοτώσω αυτό. Πού είσαι από την άλλη μεριά. Έλα εδώ τρελέ μου. Βασικά Έλα είναι- εδώ μωρό μου. Έλα κι εσύ εδώ. Πήρε kill. Κι άλλο kill, ο Solid παιδιά σκίζει. Είναι πολύ καλός Solid παιδιά. Λοιπόν, είναι δύο άτομα και τους έχω και τους δύο. Α, ωραίος, έλα, απασχόλησέ τους, εγώ πάω. Περίμενε. Περίμενε ρίχνω πράγματα. Κι αν φτάσουν τα blocks. Πώς το είπες έτσι αυτό? Γιατί νόμιζα πως θα μου χωνόταν έτσι όπως ήταν έτοιμος να έρθει. Τώρα κοιτάνε εμένα, πήγαινε ένα τέτοιο. Απασχόλησέ τους μία. Όχι, έπεσα! Ω, παρά εγώ πέσω μόνος μου. Έπεσα. Λοιπόν, παιδιά, πέθανα. Πάμε να δούμε. Λέπε με. Λοιπόν. Πάμε στο Solid. Με TNT, ξέρεις, και στα νάβη. Έλα, χώσου, ρε, είναι... Καλά, είναι 20 HP τον έχεις. Ωχ, Έλα, ωραίος. είχα full damage και νόμιζα θα έπεστα. 10, 5, 0. Όχι. Έλα, ένα χτύπημα με χέρι είναι. Με χέρι. Με το τόξο, ψόφα! Έλα, τη σκοτώσω με το τόξο. Λοιπόν, εδώ ποιος άλλος ζει. Εντάξει, αυτό το Κάποιον είδα εδώ. γαμάτο. Α, really, εκεί πέρα είναι. Τι είναι αυτός, για να δω, να σου πω τι πανοπλία φοράει. Δεν φοράει τίποτα σχεδόν. Ένα iron και ένα... Είναι δύο εντωμεταξύ, είναι και οι δύο πολύ low. Μη χωθείς πολύ γρήγορα, άφησε τους πολύ low για να πάνε κάτω και... πάει ο Solid Source, παιδες. Λοιπόν, τους έχει. Victory, GG. Μόνο θα παίξουμε άλλο ένα. Γιατί... Έκανα 360. Ο αυτό πήγε πάνω.
Αυτό πήγε. What? Δεν ξέρω, με ρωτάς. Έκανα 6 kills, άντε γεια. 6 kills, άντε γεια. Ο Τσουκαλάς εδώ. Δεν κάνω διαφήμιση, παιδιά. Όχι. Σε κάνει sponsor ο Τσουκαλά. Όντως. Μανού μάλλον δεν μιλάω, άντε γεια. Βασικά καιρό έχω να δω Τσουκαλά, τέλος πάντων. Καλά, εντάξει, είναι. Ρε, δεν βλέπω τίποτα. Λοιπόν, εγώ βλέπω, ξέρω ποιο map είναι. Είναι αυτό με τα Α, τέτοια. κι εγώ με τα κατάλαβα. vines. Κατάλαβα. Vines, όχι με τα vines γαμώ το μου. Παίρνω το chest αυτό και πάω mid. Όντως πάω mid, άντε γεια. Ξέρεις. Κάνει τέτοιο ωραίο Τσουκαλάς βίντεο στο Minecraft. Πάω mid, άντε γεια! Σε σένα νικάει και λέει με hackers δεν μιλάω, άντε γεια. Πάρε helmet. Έχει πολύ πλάκα. Όλε! Έρχεται ένας. 2, 3. Φύγε μικρέ. Μικρέ. Αυτό σε φάγε ένα αέριο κόμπο και πέθανε. Είναι σε φάση ποιος μιλάει ρε, ξέρεις. Ξέρω εγώ είναι κανένας Κι άλλος, 30χρονος. Είναι κανένας 30χρονος αυτός και του λέω μικρό. Θέλω να φάω κάτι, ένα golden apple, έστω κάτι, οτιδήποτε. Έλα βρήκα ένα. Όλε, όλε, όλε. Φέρ' το. Δεν έχω chestplate. Α, έχω. Α, όχι έχω. Εδώ μέχρι το φορούσα τόση ώρα. Α, όλε. Βρήκα ένα fishing. Εγώ είμαι full armor τώρα, άντε γεια. Άντε γεια! Βρήκα ένα δικό μας είναι αυτό. Ω μου είναι, εγώ το βάλω. Πάω εγώ, Πάω εγώ απ' την άλλη να τους κλείσω. Να μην μπορούν να φύγουνε. Εγώ θέλω να βάλω TNT. Πάω λίγο να πέσω. Έβαλα TNT. Λαχπάρ! Όλα πάρεξε. Όχι! Όχι! Ελάτε ρε. Ελάτε, σας έχω. Άμα σου πω, άμα σου πω ότι δεν περίμενα να μου ρίξουν χιονομπάλες. Κλείνω, κλείνω, κλείνω. Α, 6 HP έχει αυτός. κοίτα. Έρχεται. Δεν έρχεται, δεν ξέρω που είσαι. Από πού έρχεται. Ακριβώς, δεν το έχω καταλάβει. Το πάνω είναι, spy blocks. Έλα, Ας έλα εδώ είσαι. είμαι. Δωρεάν είσοδος. Α, ευχαριστώ για το νερό, μεγάλε. 8 HP έχει. Ναι, θέλω να ανέβει κι άλλο, γιατί μετά εντάξει με έχει. Όπα! Έλα! Έλα μωρί! Είσαι πολύ low, μεγάλε, έλα. Τελείωνε. Σόφα. Ρε μπήκε η λαβά που... πώς το λένε... Μαλάκα δεν μ' αφήνει να βγω, δεν μ' αφήνει να βγω. Εδώ έχει... Α, τίποτα, νόμιζα ότι... Τον τίποτα. βλέπω εδώ μεταξύ. Αυτός προσπαθεί να βαρέσει μέσα από τα stairs που Όλε! ήρθε. Όλε, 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 όλε. Μια χαρά. Τον νίκησα. Περίμενε, να σου πω που είναι οι άλλοι. Λοιπόν, ο ένας είναι κέντρο και ο άλλος δεν μπορώ να το δω τον άλλο. Α, δεν πειράζει. Περίμενε. Μιας και ξέρω ότι είναι κέντρο, μια χαρά είναι. Ο ένας είναι κέντρο, ο άλλος περίμενε, ψάχνω στα νησιά. Δεν το βλέπω. Λοιπόν, θα πάω mid. Sorry παιδιά τη μουσική, απλά εντάξει τη... Έχει full gold μόνο που έχει leather, helmet και iron που πώς το λένε, παπούτσια. Και του πήρες backstab. Δεν ξέρω, Σχεδόν. ήθελα να κάνω το combo έτσι και καλά. Wow. Είναι ο άλλος. Νάτος έρχεται στο mid. Πού, από ποια πλευρά, Περίμενε. Όχι από εκεί που πας, τα δεξιά σου. Α, Είναι από εκεί. εκεί είναι. Μια στιγμή. Τίποτα. Λοιπόν, εγώ πάω. YOLO! Μην πας, ας τον έρθει. Γιατί άμα σε ρίξει θα πετάνεις. Πώς τον ανέβασες έτσι. Ρε, αυτός σε βάρουσε με αυγά τόση ώρα. Yeah! Νίκησα, παιδιά. Ρε, με Έτσι. αυγά σε βαρούσε. Νίκη. Λοιπόν, παιδιά, αυτό για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε το βίντεο. Ένα subscribe αν θέλετε να ενημερώσετε για τα άλλα μου βίντεο. Και καλή συνέχεια. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είμαι ο Captain Alex και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Skywars στο Hypixel μαζί με τον Solid Soldier 70. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε ένα ματσάκι. Θα πάμε team normal. Okay. Ρε, δεν έχω το τέτοιο, το cape μου.
Το cape του Hypixel, όχι το cape. Δεν έχω βασικά cape. Α, οκ. Έλεγα να πάρω, σου πω την αλήθεια, cape, αλλά μετά έγινε μαλακία με το. Sorry που βρίσκα. Έγινε αυτό, ξέρω εγώ, με το Optify. Έλα μωρέ, ποιος ακούει τις βρισκές. Με το pay safe. Με το pay safe. Με την pay safe. Α, οκ. Λοιπόν, εγώ πήρα scout, γιατί αυτή η πίστα είναι μόνο για scout. Γιατί τρέχει τόσο γρήγορα από απλά δεν σε προλαβαίνουν ούτε οι εχθροί. Όχι, έτερο. Έχω πανοπλία, ρε. Άσε για μετά. Α, όχι, πήρα armor. Σκατά. Δεν πήρα το kit που ήθελα. Μην πεις εδώ. Ποιος Εγώ το κλείσα. Εγώ τι θα Αυτό. κάνω. Πήγαινε στα σπίτια. Είναι πολλοί παίχτες εδώ μεταξύ. Όντως. Ωχ, χώθηκα ρε, βοήθεια. Πού είσαι? Α, Φύγε, ρε. ήρθες. Ω, το teamwork. Ουα! Έρχεται κι άλλος. Πάρ' τον! Άντε, γεια. Ω, ήρθε κι άλλος. Α, όχι, δεν ήρθε άλλος.